Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για χειρουργική αντιμετώπιση της ρήξης προστίου χιαστού. Κοντά μας ο κύριος Φραγκίσκος Ξυπνητός, Διευθυντής Κλινικής Ώμου και Γόνατος στο Metropolitan General. Γιατρέ, πόσο συχνή είναι η ρήξη προστίου χιαστού? Η ρήξη του προστίου χιαστού συνδέσμου αποτελεί μία από τις συχνότερες κακώσεις του γόνατος, με τους αθλητές που συμμετέχουν σε αθλήματα υψηλών απαιτήσεων όπως το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ να είναι πολύ επιρρεπή σε αυτήν. Η κάκωση αυτή μπορεί να είναι μεμονωμένη, είτε μπορεί να συνοδεύεται και από άλλες ενδοαρθρικές κακώσεις, όπως είναι οι ρήξεις μηνίσκων, χόνδρινες βλάβες, οι ρήξεις και άλλων συνδέσμων. Πότε εφαρμόζεται η χειρουργική θεραπεία? Η χειρουργική θεραπεία εφαρμόζεται σε όλους τους επαγγελματίες αθλητές και στον υπόλοιπο πληθυσμό σε εκείνους που θέλουν να διατηρήσουν την αθλητική τους δραστηριότητα και τέλος στους ασθενείς που έχουν κλινικά αστάθεια γόνατος. Η χειρουργική αντιμετώπιση γίνεται αρθροσκοπικά και πολύ μεγάλη σημασία για την επιτυχία της επέμβασης έχει η επιλογή του κατάλληλου χρόνου, η διαμόρφωση ενός κατάλληλου μεγέθους μοσχεύματος, η ανατομική τοποθέτηση του μοσχεύματος, η σταθερή καθήλωσή του, καθώς επίσης και η αντιμετώπιση στον ίδιο χρόνο των συνοδών κακώσεων του γόνατος. Γιατρέ, ποια είναι τα πλεονεκτήματα της χειρουργικής αποκατάστασης? Τα πλεονεκτήματα της χειρουργικής αποκατάστασης είναι ότι αποκαθιστούμε πλήρως τη σταθερότητα της άρθρωσης του γόνατος, καθώς επίσης και αντιμετωπίζουμε στον ίδιο χρόνο όλες τις υπόλοιπες συνοδές βλάβες. Με τον τρόπο αυτό, οι ασθενείς μας, μετά την ολοκλήρωση αποκατάστασης, μπορούν να επιστρέψουν πλήρως στις αθλητικές δραστηριότητες που είχαν. Η ρήξη του προστίου χιαστού, που στο παρελθόν σηματοδοτούσε το τέλος της καριέρας των επαγγελματιών αθλητών, πλέον μπορεί να αντιμετωπιστεί με επιτυχία και οι αθλητές μας να επιστρέφουν στην αθλητική τους σταδιοδρομία.